Επιχειρηματικότητας για φοιτητές, εδώ με την κυρία Σίλια Χατζηχριστοδούλου. Καλό μεσημέρι, καλώς ορίσατε. Καλό μεσημέρι, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Δηλαδή, τι ακριβώς εννοείτε Λοιπόν, με αυτά τα εκπαιδευτικά προγράμματα? Στα πλαίσια δύο ευρωπαϊκών έργων, το ICT Entrepreneur και το Science, διοργανώνονται τον Ιούνιο δύο δωρεάν εκπαιδευτικά προγράμματα για φοιτητές κυπριακών και ξένων πανεπιστημίων. Το ICT Entrepreneur απευθύνεται σε φοιτητές πληροφορικής και το Science σε διδακτορικούς φοιτητές από τους τομείς STEM. STEM σημαίνει Science, Technology, Engineering και Mathematics. Μάλιστα. Θεωρούμε ότι αυτές οι δύο ομάδες στόχου, κύριε Κυριάκου, έχουν όλες τις γνώσεις και τα φόντα να αξιοποιήσουν τα όσα έχουν μάθει στο πανεπιστήμιο, ειδικά σε θέματα πληροφορικής, μηχανικής κτλ. Και να τα εφαρμόσουν τα ερευνητικά τους αποτελέσματα σε προϊόντα εμπορεύσιμα. Κάτι που δυστυχώς ακόμα υστερούμε σαν Κύπρο σε σχέση με άλλα ευρωπαϊκά πανεπιστήμια. Γι' αυτόν τον σκοπό στις 13 Μαΐου διοργανώνουμε ένα high-level lunch για πριτάνης, αντιπριτάνης, κοσμήτορες και προέδρους τμήματων για όλα τα πανεπιστήμια της Κύπρου. Αυτό, ναι. Και έχουμε ήδη προσκαλέσει τα άτομα που σας έχω πει, ώστε να έχουμε έναν ομιλητή από το εξωτερικό, ο οποίος ειδικεύεται σε θέματα εμπορευματοοικοποίησης των ερευνητικών αποτελεσμάτων πανεπιστημίων και να οθήσει ακριβώς τα πανεπιστήμια μας προς αυτήν την κατεύθυνση. Για να μάθουν οι νέοι μας τώρα για αυτά τα δύο δωρεάν εκπαιδευτικά προγράμματα επιχειρηματικότητας, διοργανώνουμε στις 19 Μαΐου στις 6 το απόγευμα στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου εκδήλωση ενημερωτική, στο οποίο θα μάθουν όλες τις λεπτομέρειες για το τι καλύπτουν αυτά τα προγράμματα, τη θεματική και πώς μπορούν να συμμετάσχουν όσοι ενδιαφέρονται. Θα έχουμε μόνο 20 συμμετέχοντες στο ICT Entrepreneur για φοιτητές πληροφορικής και νέους απόφοιτους πληροφορικής και 20 συμμετέχοντες στο Science που είναι, όπως έχουμε πει, για PhD students και graduates απόφοιτους από τους τομείς STEM. Τηλέφωνο επικοινωνίας, κάτι Βεβαίως, για να βρουν τρόπο να μιλήσουν μαζί σας? Ναι. Μπορούν να ψάξουν να βρουν και στο Facebook όλες τις σχετικές πληροφορίες, στο Project EU Science και στο τηλέφωνο μας 22 66 92 66 για να δηλώσουν συμμετοχή και να τους στείλουμε τις πληροφορίες για αυτά τα events. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ. Καλή επιτυχία, καλή συνέχεια. Σύντομο διάλειμμα και επιστρέφουμε.